που προσπαθώ να γυρίσω αυτό το βίντεο. Ελπίζω να είναι τυχερή, να μην πρέπει να το γυρίσω και τρίτη. Χολ μου ζητήσατε, χολ θα λάβετε. Ναι, μου είχατε πει να σας δείξω, να σας κάνω ένα haul, αλλά λόγω του ότι δεν πηγαίνω για ψώνια, απλά κάθομαι στον υπολογιστή και ψωνίζω online, τι καλύτερο. Έχω τα πράγματα που έχω αγοράσει online και επειδή έχω πορωθεί με αυτά τα μαγαζιά, τα οποία είναι στην Κίνα, βασικά δεν ξέρω αν τα εργοστάσια τους είναι στην Κίνα, λογικά τα εργοστάσια τους είναι στην Κίνα. Ξέρετε ποιο σας λέω, αυτά τα μαγαζιά που έχουν πολύ fashionable ρούχα σε πολύ πολύ χαμηλές τιμές για κάποιο λόγο. Όχι για κάποιο, ξέρουμε η ποιότητα δεν είναι και καλύτερη. Αλλά ναι, εντάξει, εγώ τρελαίνομαι για κάτι τέτοια. Γιατί μπορώ πραγματικά να βρω ό,τι κομμάτι έχω δει στο Tumblr, στο WeHearted, στο Twitter, Instagram. Ό,τι ψάχνω υπάρχει εκεί. Αν το φοράει κάποιος διάσημος, υπάρχει εκεί. Και ειδικά για κάποιον σαν και εμένα που βαριέται απίστευτα γρήγορα, αυτά τα site είναι... Λοιπόν, ναι, μου είχατε πει να σας κάνω κάποιο review, να σας πω δηλαδή ποιο προτιμάω εγώ, πώς είναι τα μεταφορικά... Οπότε θα σας κάνω ένα βίντεο με τα πράγματα που αγοράζω από αυτά τα site, που έχω αγοράσει από αυτά τα site και ξεκινάμε και θα βγει τεράστιο το βίντεο. Yay! Θα ξεκινήσω με το site Banggood. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει όχι μόνο ρούχα, παπούτσια, αξεσουάρ κτλ. Έχει και beauty πράγματα, έχει και ηλεκτρονικά, έχει τα πάντα σε πάρα πολύ χαμηλές τιμές. Θα ξεκινήσω με κάτι που το έχετε δει πάρα πολύ και είναι αυτή η τσάντα. Την είχα και στο What's in my bag. Δεν έχω να πω πάρα πολλά πράγματα για αυτή την τσάντα. Είναι υπέροχη και τη λατρεύω. Δεν έχω ξαναδεί τίποτα παρόμοιο. Όταν την είδα στο site, λέω, εδώ είμαστε. Εδώ πέρα μπροστά είναι όλο σαν τρίχα. Ακούγεται υπερβολικά ασυχαμένο. Και έχει έναν τάρανδο, ένα αρσενικό ελάφι. Έχει πάρα πολύ χώρο, έχει διάφορα φερμουάρ, μ' αρέσει πάρα πολύ. Ό,τι σας δείχνω θα σας έχω τα link από κάτω για να πάτε να τα δείτε και στο site τους. Μετά από αυτό το site πήρα ένα ζευγάρι παπούτσια, τα οποία μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι αυτά εδώ τα μποτάκια, τα οποία ακόμα μυρίζουν ωραία. Είναι με το χοντρό το τακούνι, πάρα πολύ αναπαυτικά, έχουν λίγη πλατφόρμα. Περπατιούνται πάρα πολύ εύκολα. Είναι πανέμορφα, δεν ξέρω τι λέω. Είναι πανέμορφα, με αρέσουν πάρα πολύ εμένα. Πολύ καλής ποιότητας παπούτσι. Πραγματικά πολύ καλής ποιότητας παπούτσι. Και το τελευταίο πράγμα που πήρα είναι αυτά τα γυαλιά ηλίου, τα οποία σας τα έχω ξαναδείξει και στο Instagram. Τα οποία είναι τελείως καθρέφτες, είναι τελείως στρογγυλά. Λοιπόν, το συγκεκριμένο site είναι γενικά, από ό,τι έχω καταλάβει, πάρα πολύ αξιόπιστο. Έχω δει και άλλα reviews. Όλοι λένε καλά λόγια, μου πήρε. Τους πήρε περίπου 2 εβδομάδες για να μου στείλουν το πακέτο μου. Δηλαδή, έκανα την παραγγελία και μετά από 2 εβδομάδες είχε έρθει στο ταχυδρομείο. Ένα άλλο site από το οποίο πήρα πράγματα είναι το Rose Gal, το οποίο έχει μια διαφορά από τα υπόλοιπα. Έχει δωρεάν μεταφορικά παγκοσμίως. Απλά τα ρούχα είναι ένα τσακ πιο ακριβά, λόγω του ότι τα μεταφορικά είναι... δωρεά. Από εκεί έχω πάρει αυτή την μπλούζα, η οποία είναι κοντομάνικη, είναι γενικά έτσι ρηχτή. Το υλικό της είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας. Είναι ωραίο και το έχω πλύνει και αρκετές φορές. Είναι πολύ ωραίο. Μετά πήρα αυτήν την μπλούζα, η οποία είναι εννοείται λεοπάρ. Τι θα έπαιρνα, μερικές φορές είμαι τόσο kids. Να σας τονίσω πως γενικά με τα νούμερα πρέπει να προσέχετε από όλα αυτά τα site που είναι προς την Ασία, γιατί οι Ασιάτισες, εντάξει, είναι λίγο και πιο μικροκαμωμένες από εμάς. Σε ύψος, εντάξει, πες τις έχω. Κάπου εκεί είμαι. Αλλά σε σωματική διάπλαση, όχι, καμία σχέση. Οπότε, καλό θα είναι να έχετε μία μεζούρα, να κοιτάτε τις διαστάσεις του ρούχου και να τις μετράτε. Μην λέτε μετά γιατί το πήρα σε small, γιατί small παίρνω και από τα Μπέρσκα και εντάξει, δεν μου έκανε.
Το small, το ασιατικό, είναι το small στα παιδικά. Όχι μόνο για το rose girl, για όλα τα site από την Ασία. Και τι άλλο πήρα, α, ναι, λοιπόν, πήρα αυτό το κολλιέ, το οποίο μου αρέσει πάρα πάρα πολύ και είναι από αυτά τα choker που μπαίνουν κολλητά εδώ πέρα και έχει ένα κουδουνάκι γάτας και κάθε φορά που το φοράω όλοι μου λένε ότι μου κόβει το λαιμό και δεν μου πάει και τα λοιπά, αλλά δεν νομίζω πως θα υπάρξει ευκαιρία να γίνω γάτα και θα την αφήσω απλά έτσι να περάσει. Και τελευταίο πράγμα που πήρα από αυτό το μαγαζί, με το οποίο είμαι ερωτευμένη, όχι το, με το μαγαζί, με αυτό που πήρα, είναι αυτό το κολλιέ. Επίσης είναι καλής ποιότητας, γιατί το έχω ρίξει από εδώ από εκεί, το φοράω και μετά το ρίχνω πίσω στο αμάξι, ξέρω εγώ. Και ούτε πέτρα έχει ξεκολλήσει, ούτε τίποτα. Αυτά για να έρθουνε μου πήρανε 2 εβδομάδες. Τα παρήγγειλα και μετά από 2 εβδομάδες ήταν σπίτι μου στο ταχυδρομείο. Πήγα και τα πήρα με ειδοποιητήριο. Το συγκεκριμένο site το συστήνω. Απλά να κοιτάτε πάντα πάντα τις διαστάσεις. Πάντα τις διαστάσεις. Επόμενο site από το οποίο έχω παραγγείλει πολλές φορές πράγματα, αλλά δεν θα μείνω πολύ, γιατί τα έχετε δει πάρα πολλές φορές. Όχι και πάρα πολλές φορές, εντάξει. Απλά έχω κάνει βιντεάκια για αυτά τα ρούχα στο άλλο μου κανάλι. Έχω κάνει lookbooks, μου αρέσει να κάνω lookbooks. Είναι το Sammy Dress, το οποίο είναι από τα πρώτα που ανακάλυψα. Έχει τα πάντα, επίσης πολύ φθηνά μεταφορικά. Γενικά όλα αυτά τα site λίγο πολύ έχουν τα ίδια προϊόντα. Τα ίδια ρούχα, τα ίδια παπούτσια, λίγο πολύ. Θα σας έχω από κάτω τα links για τα lookbooks να πάτε να τα δείτε, αλλά θα σας τα δείξω και τα ρούχα. Το πρώτο είναι αυτό, το οποίο εντάξει παιδιά το λατρεύω γιατί μου θυμίζει American Horror Story. Αν μου λέγανε, σε φωνάζουμε να παίξεις το American Horror Story, θα φορούσα αυτό και θα πήγαινα. Είναι ένα πάρα πάρα πολύ μακρύ φόρεμα, φτάνει δηλαδή κάτω από το γόνατο. Έχει πολύ ωραίο μανίκι, πολύ ωραίο γιακά και είναι φτιαγμένο πάρα πάρα πολύ ωραία, μ' αρέσει. Πολύ, πάρα πολύ. Τώρα θα ήθελα να βγάλω αυτό που φοράω και να φορέσω αυτό το φόρεμα. Έλα, έλα. Επόμενο φόρεμα είναι αυτό εδώ, το οποίο μου αρέσει πάρα πάρα πολύ. Είναι κοντό. Έχει όλη αυτή τη λεπτομέρεια που βλέπετε, που είναι με πέρλα και στρας και δεν ξέρω και εγώ τι. Και από πίσω είναι ανοιχτή η πλάτη. Τώρα, το κακό με αυτό το φόρεμα είναι πως αν έχετε λίγο στήθος, θα είναι super mini. Δηλαδή, δεν έχω μπορέσει να το φορέσω έξω, γιατί μου είναι πάρα πάρα πολύ κοντό. Αλλά θα βρω να το χρησιμοποιήσω κάπως. Μπορεί να το κόψω και να το κάνω μπλούζα, κάτι κάτι θα το κάνω σίγουρα γιατί μου αρέσει και το χρώμα και αυτό το σχέδιο πίσω πάρα πολύ. Έχω 2 κολάν από αυτό το site. Το πρώτο είναι, όπα, το πρώτο είναι αυτό το κολάν εδώ πέρα, το οποίο έχει στα γόνατα ανοίγματα και έχει και λίγο δαντέλα, πάρα πάρα πολύ ωραίο κολάν, απλά είναι και λίγο κοντό, ένα τσακ κοντό, αλλά δεν πειράζει. Και το επόμενο είναι αυτό, το οποίο φαίνεται λίγο φθηνό το υλικό, εντάξει δεν είναι και καλύτερη ποιότητα, αλλά φορεμένο είναι πάρα πολύ όμορφο, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει ένα mesh εδώ πέρα και εδώ πέρα έχει και μπροστά και πίσω. Μ' αρέσει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Γυαλίζει υπερβολικά, αλλά φταίει το φως μου. Δεν φταίει το παντελόνι. Επίσης από αυτό το site έχω πάρει το πιο υπέροχο footer ever. Επίσης εδώ είχα κάνει λάθος και δεν το είχα μετρήσει πάρα πολύ σωστά. Και μου είναι κοντό, γιατί αυτό ήταν one size και το μέτρησα λίγο λάθος. Ναι, μου είναι κοντό, δεν πειράζει όμως, γιατί μ' αρέσει υπερβολικά πάρα πολύ. Έχω πάρει αυτό το ζευγάρι παπούτσια, το οποίο ήταν και στα αγαπημένα μου ένα μήνα, δεν θυμάμαι ποιο. Είναι καταπληκτικά, καταπληκτικά. Μόνο που το ένα έσπασε, οπότε τα μισώ τώρα. Τα έχω στην παπουτσοθήκη μου και κάθε φορά που τα βλέπω σκέφτομαι δεν τα συμπαθώ πλέον αυτά τα παπούτσια, δεν έπρεπε να σπάσει, δεν με ρώτησες, έσπασες από μόνος σου. Και επίσης έχω πάρει αυτό το ζευγάρι παπούτσια, τα οποία είναι μποτάκια με πολύ χοντρό τακούνι που το κάνουν υπερβολικά άνετο και είναι λίγο έτσι πιο grunge. Όχι μόνο είναι υπερβολικά άνετα. Τι άλλο ήθελα να πω.
Είναι πραγματικά πάρα πολύ ανθεκτικά. Έχω περπατήσει μέσα σε λάσπες, σε βροχές με αυτά, δεν έχουν πάθει τίποτα. Υπήρχαν φορές που τα φόραγα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Για παράδειγμα, στα Mad Walk, στις πρόβες, από το πρωί που ήμουνα μέχρι βράδυ πάρα πολύ αργά, τα φορούσα συνεχόμενα και δεν είχε κανένα πρόβλημα. Ούτε σαν παπούτσι, ούτε το πόδι μου. Πέθανε, ζει. Και θα σας πω και ένα μυστικό. Στο Eurosong που φορούσα αυτή την πολύ ωραία τουαλέτα από το BSB, ήταν πολύ μακριά η τουαλέτα, οπότε δεν βλέπατε το παπούτσι φόραγα και φόραγα αυτό. Γιατί ήξερα πως είναι υπερβολικά βολικό. Και λέω θα τρέχω από εδώ, από εκεί, οπότε. Επόμενες αγορές που έκανα ήταν από το Mart of China. Και έχω να σας πω ότι δεν έχουν έρθει ακόμα. Έχω την εντύπωση πως έχει χαθεί αυτή η παραγγελία, γιατί την έχω κάνει εδώ και περίπου 2 μήνες, τους έχω στείλει άπειρα mail και δεν έχουν απαντήσει ποτέ. Όχι, θα απαντήσουν. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην απαντήσουν. Θα πάω στην Κίνα να τους βρω. Αυτό ήταν, παιδιά, το haul με τα ρούχα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αυτά ψωνίζω το τελευταίο καιρό γιατί μου λείπουν στο ίντερνετ και δεν βγαίνω έξω. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!